για τον Γιάννη τον Νίκα. Το αξίζει. Δείτε λοιπόν και τον Γιάννη τον Νίκα, ο οποίος πραγματικά έχει ξεχαλώσει. Δεύτερος έρχεται ο Γιάννης Ελευθερίου από την Group Alpha με τον Ρενό Μιγκάν. Τρίτος έρχεται ο Θοδωρής ο Βούλγαρης. Τέταρτος Εσχαρπίδης ο Θοδωρός. Ενώ έχει εισάξει Γιάννη. Honda Club λοιπόν, .gr. Γιάννη Νίκας είναι ο γνωστός όλος καταραμένος σε χρόνους. Βλέπετε τον Γιάννη τον Νίκα σε ένα φοβερό φλικάρισμα. Πραγματικά φοβερό το φλικάρισμα που έκανε ο Γιάννης ο Νίκας.